Θα συζητήσουμε στο σημείο αυτό για διαφορετικούς τρόπους, αρχιτεκτονικές δηλαδή, εγκατάστασης τέτοιων συστημάτων του διαδικτύου των πραγμάτων στο χώρο ενός χρήστη, στο περιβάλλον ενός σπιτιού για παράδειγμα. Συνηθίζονται δύο διαφορετικές αρχιτεκτονικές. Η πιο συνηθισμένη περιλαμβάνει την ύπαρξη μιας συσκευής που ονομάζεται Gateway, η οποία έχει σαν σκοπό να συλλέξει την πληροφορία από όλους τους αισθητήρες που βρίσκονται μέσα στον ίδιο χώρο, επικοινωνεί δηλαδή ο κάθε αισθητήρας με αυτή τη συσκευή και στη συνέχεια η συσκευή αυτή συνδέεται στο διαδίκτυο μέσω του Wi-Fi του σπιτιού, του χώρου που είναι εγκαταστημένη η λύση, ή κατευθείαν με καλώδιο διαδικτύου στο router του σπιτιού, και από εκεί τα δεδομένα αποστέλλονται σε έναν εξυπηρετητή όπου βρίσκεται το σύστημα επεξεργασίας των δεδομένων. Με τον τρόπο αυτό, πολλές συσκευές, όπως για παράδειγμα ο αισθητήρας θερμοκρασίας και υγρασίας που είπαμε προηγουμένως, ένας αισθητήρας που ανιχνεύει τον καπνό, μπορούν να συνδεθούν στην ίδια συσκευή και να στέλνουν τα δεδομένα εκεί που πρέπει να πάνε για να επεξεργαστούν και να ενημερωθούν οι ενδιαφερόμενοι. Το θετικό της λύσης αυτής, της αρχιτεκτονικής αυτής, είναι ότι το πρωτόκολλο επικοινωνίας μεταξύ των συσκευών που βρίσκονται μέσα στο σπίτι είναι χαμηλής κατανάλωσης. Έτσι λοιπόν κερδίζουμε σε κατανάλωση ενέργειας με τέτοιες λύσεις. Βέβαια απαιτείται η ύπαρξη μιας επιπλέον συσκευής η οποία αναλαμβάνει να συλλέγει τα δεδομένα και να τα αποστέλει στον εξυπηρετητή που είπαμε, στο σύστημα που θέλουμε για να τα επεξεργαστεί. Μια δεύτερη αρχιτεκτονική λύση για την εγκατάσταση τέτοιων συστημάτων είναι η απευθείας μετάδοση των δεδομένων από τον έξυπνο αισθητήρα στο σύστημα επεξεργασίας. Ένα τέτοιο παράδειγμα είναι τα έξυπνα ρολόγια, τα οποία έχουν από κατασκευής τους δυνατότητα σύνδεσης σε Wi-Fi. Οπότε ένα τέτοιο ρολόι που μετράει βιομετρικά δεδομένα του χρήστη μπορεί να συνδεθεί κατευθείαν στο Wi-Fi του σπιτιού και να αποστείλει τα δεδομένα στον εξυπηρετητή, όπως είπαμε, που θέλουμε, στο σύστημα εκείνο που θα τα επεξεργαστεί και θα τα μεταδώσει στη συνέχεια στους κατάλληλους ανθρώπους που πρέπει να τα δουν. Μια τέτοια λύση βέβαια απαιτεί ιδιαίτερη κατανάλωση ενέργειας. Για το λόγο αυτό δεν έχουν επικρατήσει και τόσο πολύ αυτές τις συσκευές, γιατί η διάρκεια ζωής μπαταρίας σε κατάσταση μετάδοσης πληροφορίας μέσω Wi-Fi είναι πάρα πολύ μικρή, είναι μερικές ώρες. Οπότε τέτοιες λύσεις δεν έχουν ακόμα επικρατήσει λόγω της διάρκειας της μπαταρίας των συσκευών αυτών, που δεν επιτρέπει την ευρεία χρήση τους και ιδιαίτερα από ανθρώπους με ειδικές ανάγκες. Μια τρίτη αρχιτεκτονική είναι η επικοινωνία της έξυπνης συσκευής με ένα κινητό τηλέφωνο. Με τον τρόπο αυτό λοιπόν η συσκευή επικοινωνεί με το κινητό τηλέφωνο και το κινητό τηλέφωνο στέλνει τα δεδομένα στον εξυπηρετητή που είπαμε, στο σύστημα επεξεργασίας. Ουσιαστικά το τηλέφωνο σε αυτή την περίπτωση παίζει το ρόλο ενός gateway. Βέβαια, η λύση αυτή πρέπει να σκεφτεί, σε μια τέτοια λύση πρέπει να σκεφτεί κάποιος τη δυνατότητα ενός ανθρώπου να φέρει ταυτόχρονα με μια συσκευή που φοράει να έχει συνέχεια μαζί του και το κινητό του τηλέφωνο, ή τουλάχιστον σε απόσταση εμβέλειας, σε κοντινή απόσταση, γιατί συνήθως η επικοινωνία τέτοιων συσκευών με τα κινητά τηλέφωνα γίνεται μέσω Bluetooth, το οποίο είναι εξίσου ένα πρωτόκολλο το οποίο έχει πολύ χαμηλή κατανάλωση, αλλά οι αποστάσεις που μπορεί να καλύψει είναι μικρότερες. Δηλαδή οι αποστάσεις που απαιτείται να βρίσκεται κοντά η μια συσκευή στην άλλη είναι μικρότερες από εκείνες του Wi-Fi ή των άλλων πρωτοκόλλων επικοινωνίας, όπως είναι το Zigbee για παράδειγμα. Να αναφέρουμε επίσης ότι αν μια συσκευή έχει τη δυνατότητα να δεχτεί κάρτα SIM, τηλεφωνική κάρτα δηλαδή, μπορεί ένας αισθητήρας να στέλνει τα δεδομένα κατευθείαν μέσω του δικτύου GSM στον εξυπηρετητή που είπαμε, που γίνεται η επεξεργασία των δεδομένων. Τέτοιοι αισθητήρες είναι κυρίως οι αισθητήρες που εγκαθίστανται σε επίπεδο πόλεων, όπως περιβαλλοντική σταθμή, μετεωρολογική σταθμή κτλ.